Καλώς ήρθατε στην πλατφόρμα συναλλαγών της FXM. Η FXM διαθέτει πάνω από 100.000 live λογαριασμούς στο ενεργητικό της. Η πλατφόρμα της FXM είναι γρήγορη, αξιόπιστη και ιδιαιτέρως εύχρηστη, συμπεριλαμβάνοντας όλες τις σημαντικές πληροφορίες σε μία και μόνο οθόνη. Θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε ζωντανά τις τιμές σε πάνω από 24 ζεύγη νομισμάτων, πετρέλαιο και CFDs. Σε αυτή την περιήγηση θα μάθουμε κάποια από τα βασικά χαρακτηριστικά και πλεονεκτήματα της πλατφόρμας, όπως να ανοίγουμε θέσεις σε τιμή αγοράς με ένα κλικ, να κάνουμε trading σε πραγματικές συνθήκες αγοράς, να οριοθετούμε τα κέρδη με limit και να ελέγχουμε το ρίσκο με εντολές stop ή trailing stop, να κερδίσουμε από τη διαφορά των επιτοκίων γνωρίζοντας εκ των προτέρων το ποσό, να ανοίγουμε θέσεις απευθείας από τα διαγράμματα. Επάνω και αριστερά στην οθόνη βλέπουμε online τις τιμές των 12 σημαντικότερων νομισματικών ζευγαριών. Επιπλέον ζεύγη μπορούμε να βρούμε κάνοντας ένα κλικ στην επιλογή Symbols στη γραμμή εργαλείων της πλατφόρμας. Στο παράθυρο κάθε ζεύγους βλέπουμε ζωντανά την τιμή αγοράς και πώλησής του. Το δεξί κουμπί είναι η τιμή αγοράς ή buy όπως ονομάζεται και το αριστερό είναι η τιμή πώλησης ή αλλιώς sell. Η διαφορά μεταξύ τιμής αγοράς και πώλησης λέγεται spread και είναι το μοναδικό κόστος συναλλαγής. Σε αυτή την αγορά δεν υπάρχουν άλλες προμήθειες παρά μόνο το spread. Η FXM διαθέτει πολύ μικρά spread γιατί οι τιμές παρέχονται από τις μεγαλύτερες τράπεζες του κόσμου, οι οποίες ανταγωνίζονται για να πάρουν την εντολή μας με το που κάνουμε κλικ από την πλατφόρμα μας. Επιπλέον είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι οι τιμές περνούν απευθείας στη διατραπεζική αγορά χωρίς να κρατούνται και να διαχειρίζονται από το dealing desk της εταιρείας. Η FXM αναφέρει τις τιμές με 5 δεκαδικά ψηφία αντί για 4 και αυτό οδηγεί σε χαμηλότερα spread αφού οι τράπεζες μπορούν να δώσουν πιο αναλυτικές τιμές. Οι συναλλαγές γίνονται χρησιμοποιώντας μόχλευση, που σημαίνει ότι μπορούμε να ελέγξουμε ένα πολύ μεγαλύτερο ποσό από αυτό που έχουμε. Η μόχλευση είναι άμεσα συνδεδεμένη με το επίπεδο περιθωρίου, όπως λέγεται, ή επίπεδο ρευστοποίησης. Με 1% επίπεδο περιθωρίου, κάθε 1.000 δολάρια του λογαριασμού σας μπορούν να ελέγξουν έως και 100.000 δολάρια. Το κανονικό επίπεδο περιθωρίου για ένα στάνταρ λογαριασμό είναι 1% με μόχλευση 100:1, ενώ για ένα μίνι λογαριασμό αυτό είναι 0,5% και η μόχλευση φτάνει στο 200:1. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε, με αυτά τα επίπεδα της μόχλευσης μπορείτε να μεγιστοποιήσετε τα κέρδη σας αλλά και τις ζημιές σας. Ανοίγοντας μία θέση σε τρέχουσα τιμή. Για να ανοίξουμε θέση σε τρέχουσα τιμή, επιλέγουμε την ισοτιμία της αρεσκίας μας, για παράδειγμα το ευρώ-δολάριο που έχει το μεγαλύτερο όγκο συναλλαγών παγκοσμίως. Στην αγορά του Forex μπορούμε να αγοράσουμε ή να πουλήσουμε ανά πάσα στιγμή με όποια σειρά θέλουμε 24 ώρες το 24ωρο. Εδώ κέρδος έχουμε όταν αγοράζουμε σε χαμηλότερη τιμή και έπειτα πουλάμε σε υψηλότερη ή όταν πουλάμε σε υψηλότερη τιμή και κατόπιν αγοράζουμε σε χαμηλότερη. Εάν υποθέσουμε ότι το ευρώ θα ενισχυθεί έναντι του δολαρίου, κάνουμε κλικ στο Buy και θα εμφανιστεί το παράθυρο Create a Market Order, δηλαδή δημιουργία θέσης σε τρέχουσα τιμή. Κατόπιν επιλέγουμε το μέγεθος συναλλαγής, το οποίο σε ένα στάνταρ λογαριασμό της FXM είναι 100.000 μονάδες και πατάμε OK. Η συναλλαγή μας εκτελείται άμεσα και εμφανίζεται στο παράθυρο Open Positions ή Ανοιχτές Θέσεις, το οποίο μας εμφανίζει όλες τις λεπτομέρειες της εκτελεστής της συναλλαγής. Το ζεύγος συναλλαγής, την ποσότητα συναλλαγής, την τιμή ανοίγματος της θέσης, την τιμή που θα πάρουμε αν κλείσουμε τώρα τη συναλλαγή μας και το κέρδος ή ζημιά σε pips ή πόντους και σε δολάρια. Βάζοντας μία εντολή περιορισμού ζημιών ή κερδών. Για να θέσουμε όρια στις ενδεχόμενες ζημιές, βάζουμε εντολή stop loss στις συναλλαγές μας. Η εντολή stop loss θα κλείσει τη θέση μας αν μία συγκεκριμένη τιμή πραγματοποιηθεί στην αγορά. Τα stops πάντα τοποθετούνται στην πλευρά που θα έχανε η συναλλαγή μας. Έτσι, αν αγοράσουμε θα τοποθετούνταν κάτω από την τρέχουσα τιμή, ενώ αν πουλήσουμε θα το βάλουμε παραπάνω. Για να βάλουμε stop loss, κάνουμε κλικ στην στήλη stop στην ανοιχτή μας θέση και εμφανίζεται το παράθυρο stop order. Πληκτρολογούμε την τιμή που θέλουμε να ενεργοποιηθεί η εντολή stop loss, κάνουμε κλικ στο new και η τιμή θα εμφανιστεί στη στήλη stop. Εάν η αγορά φτάσει αυτή την τιμή, η θέση μας θα κλείσει αυτόματα. Μπορούμε να βάλουμε την εντολή limit με τον ίδιο τρόπο. Η εντολή limit είναι ο στόχος των κερδών μας και λειτουργεί ακριβώς όπως η εντολή stop, παρά μόνο που τοποθετείται στην πλευρά που θα κέρδιζε η συναλλαγή μας. Σε αυτή την περίπτωση, εάν η αγορά φτάσει τον στόχο των κερδών, η θέση μας θα κλείσει και το κέρδος μας θα καταγραφεί στο λογαριασμό μας. Κλείνοντας μία θέση. Για να κλείσουμε μία θέση στην τρέχουσα τιμή αγοράς, επιλέγουμε τη θέση που θέλουμε να τερματίσουμε και κλικάρουμε στην τιμή κλεισίματος αυτής της θέσης. Αμέσως εμφανίζεται το παράθυρο Close Position που μας επιτρέπει να κλείσουμε μέρος ή εξ ολοκλήρου την ανοιχτή μας θέση. Πατούμε OK και η εντολή κλεισίματος εκτελείται, ενώ μεταφέρεται στο παράθυρο Closed Positions και κάθε κέρδος ή ζημιά καταγράφεται στο υπόλοιπο του λογαριασμού μας.
βάζοντας μία μελλοντική εντολή. Αν θέλουμε να ανοίξουμε μία θέση σε διαφορετική τιμή από την τρέχουσα, μπορούμε να το πράξουμε χρησιμοποιώντας μία μελλοντική εντολή. Πηγαίνουμε στη γραμμή εργαλείων της πλατφόρμας, κάνουμε κλικ στο κουμπί Entry και εμφανίζεται το παράθυρο Create an Entry Order. Διαλέγουμε νομισματικό ζεύγος, Buy ή Sell, την ποσότητα συναλλαγής και την ακριβή τιμή που επιθυμούμε να ξεκινήσει η συναλλαγή μας. Πατούμε OK και η μελλοντική εντολή θα εμφανιστεί στο παράθυρο Orders μέχρι να πραγματοποιηθεί η τιμή. Μόλις εκτελεστεί η τιμή στην αγορά, η θέση μεταφέρεται στο παράθυρο Open Positions. Μπορούμε επίσης να εφαρμόζουμε εντολές Stop Loss και Limit στη μελλοντική εντολή, πατώντας το κουμπί Advanced και θέτοντας τα όρια όπως προαναφέρθηκε. Έλεγχος λογαριασμού. Πάνω δεξιά στην πλατφόρμα υπάρχει το παράθυρο της περίληψης του λογαριασμού μας ή Accounts, το οποίο υπολογίζει σε πραγματικό χρόνο. Το Balance, που είναι το υπόλοιπο του λογαριασμού χωρίς το τρέχον κέρδος ή ζημιά, το Equity, που είναι το υπόλοιπο του λογαριασμού μαζί με το τρέχον κέρδος ή ζημιά, το Used Margin, δηλαδή το ποσό που έχει δεσμευτεί από τις ήδη ανοιχτές μας θέσεις, το Usable Margin, που είναι το ποσό που είναι διαθέσιμο να ανοίξουμε νέες θέσεις, το οποίο ακριβώς δίπλα βλέπουμε και σε ποσοστό. Το Used Margin με το Usable Margin είναι το Equity. Εάν το Usable Margin πέσει κάτω από το 0, σημαίνει ότι δεν υπάρχει στο λογαριασμό μας το διαθέσιμο κεφάλαιο για να διατηρηθούν οι θέσεις ανοιχτές και κατόπιν εμφανίζεται ένα μήνυμα που μας ειδοποιεί ότι όλες οι θέσεις μας θα ρευστοποιηθούν άμεσα. Με αυτόν τον τρόπο, ο λογαριασμός μας δεν μπορεί να γίνει αρνητικός. Η πλατφόρμα της FXCM παρέχει ένα ιδιαίτερα εξελιγμένο σύνολο διαγραμμάτων και εργαλείων, το Market Scope, που μας δίνει τη δυνατότητα να ανοίγουμε θέση κατευθύνων τα διαγράμματα, αποφεύγοντας τη συνεχή αναλλαγή μεταξύ διαγραμμάτων και πλατφόρμας. Επιπλέον, μπορούμε να δούμε διαγράμματα στο χρονικό πλαίσιο που μας ενδιαφέρει, καθώς επίσης και να τοποθετήσουμε προηγμένα χρηματοοικονομικά εργαλεία και δείκτες. Rollover. Όταν διατηρούμε θέσεις ανοιχτές κατά τη διάρκεια της νύχτας, προστίθενται ή αφαιρούνται χρήματα από το λογαριασμό μας λόγω της διαφοράς επιτοκίων, το λεγόμενο rollover. Το rollover είναι το επιτόκιο που πληρωνόμαστε ή πληρώνουμε σε νομίσματα που έχουν διαφορετικό επιτόκιο. Η τιμή του rollover ανανεώνεται καθημερινά στην πλατφόρμα και πιστώνεται ή χρεώνεται στις ανοιχτές μας θέσεις στις 12 ώρα Ελλάδος. Επωφελούμαστε όχι μόνο από το κανονικό rollover, αλλά επίσης η πλατφόρμα της FXCM παρέχει μερικές από τις πιο ανταγωνιστικές τιμές του rollover στην αγορά. Αναφορά του λογαριασμού. Εκτός από την περιληπτική αναφορά του λογαριασμού μας που βλέπουμε στην πλατφόρμα, μπορούμε να δούμε αναλυτικά τις κινήσεις του λογαριασμού μας πατώντας το κουμπί Reports στη γραμμή εργαλείων της πλατφόρμας. Τώρα έχετε τις απαραίτητες γνώσεις για να ξεκινήσετε κάνοντας κινήσεις στο δικό σας δοκιμαστικό λογαριασμό. Αν έχετε περαιτέρω απορίες, μπορείτε να επικοινωνήσετε με κάποιον από τους εξειδικευμένους συνεργάτες της FX Greece καθημερινά 9 με 8 στο 210-96-90-406 ή μέσω της υπηρεσίας Live Help στο www.fxgreece.gr.